ξέρω αν έχετε δει. Εσύ που σε βάζει, δεν ξέρω τώρα. Έτσι, μάλλον στα θυμάσαι μας τώρα. Όποιος δεν κάνει διφασικό δεν έχει πόλεμο. Ο πόλεμος είναι τελευταία εκεί πέρα που αναγκάζει την πυρήνα να βγει έξω. Η λειτουργία των διφασικών και των τριφασικών. Έλεγε ο Δράκος πριν από 30 χρόνια να γίνει μόνη τριφασική. Εγώ είδα το 97 μόνο. Τελικά ακόμα δουλεύουν τα μισά λεπτά παραπάνω με τριφασικά. Κανένας δεν τους ενοχλεί. Και δεν παίρνουν τη διαδικασία να κάνει λιγότερο ή περισσότερο λάδι ή καλύτερο. Το θέμα είναι ότι όταν βάλουμε ένα κάτι τριφασικό με ένα τριφασικό, έχουμε πολύ μεγάλη απόδειξη στην ποιότητα. Έτσι. Γι' αυτό το συγκεκριμένο που θα μιλήσουμε σήμερα, λέγαμε γιατί αν θα έχει το κατάλληλο το λάδι. Δυστυχώς τα τριφασικά δεκάδια δεν μπορούν να πάρουν λάδι καθαρό. Γιατί οι ζώνες, δεν ξέρω αν ξέρετε τώρα πώς είναι μέσα, γυρνάει το μηχάνημα αυτό και κάνει δύο ζώνες. Μία τον πυρήνα, έξω και μία το λάδι. Στο συγκεκριμένο, η πυρήνα είναι εδώ στην άκρη και έχουμε 4 πόντους με χαρτιά στη ζωή του δαδίου. Στο παλιό που είχαμε 92-91, δεν θυμάμαι τώρα, το Θεοχάρη, η διαφορά ήταν στα 2 χιλιοστά. Δηλαδή, νερό, λάδι, πυρήνα, είχαμε 2 χιλιοστά. Τώρα καταλαβαίνετε την ώρα που όταν ξεκίνησε τη μονοπά που βάλαμε τότε να δώσει μόλι τι λέμε τώρα, 4 τώρα, 5 χρόνια. Και όταν το κλώτσαγε, ξεκίνησε και φτάναζε όλο αυτό το μηχάνημα, που νιώταν. Τι γινόταν. Ακούμπαγε η ζωή δηλαδή στον πυρήνα, το νερό στο λάδι, το λάδι στο νερό. Φεύγανε από όλα τα καλά, φεύγανε από όλα στην πυρήνα λάδια και δεν μπορούσαμε ποτέ να τα φέρουμε σε μια ισορροπία. Εγώ όταν κράτησα να ρίξω εγώ 10 το σακί, μετά από 200 έμεινε 8, γιατί αν είχε λίγα σακιά. Αυτό μετά από πολλά χρόνια, και δεν είναι τώρα δικιά μου. Και μετά από πολλές αναλύσεις και παρατηρήσεις, καταφέραμε να το ξεχωρίσουμε, να δούμε πώς γίνεται. Αλλά περάσαμε και λάθος. Και τα τελευταία 20 χρόνια μετά με την πυρήνα, την πήραμε στη μισή τιμία που έπρεπε να γίνει πόλη. Αλλά αυτό δεν μπορεί να δουλεύει, ξεκινήσαμε και μείναμε σε αυτό το σύστημα. Τώρα, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι για τα υπόλοιπα. Εγώ για τα διαφράγματα θα μας εξηγήσεις. Τα διαφράγματα είναι εδώ πίσω. Έτσι, τα διαφράγματα βάλουμε εμείς. Όσο χιλιοστά θέλει να είσαι μακριά από την ζωή και την πυρήνα ή την νερού. Έτσι, στο συγκεκριμένο μας 4 πόντους, 40 χιλιοστά. Τώρα φανταζόμαστε ότι όταν θα κάνει το χάρι που είχαμε παλιά, ήταν 1 χιλιοστό το ένα με το άλλο, πόσο μεγάλη διαφορά. Έτσι. Όταν θα κουμπίσει και σε διβασικό μηχανήμα. Η αρχή ποια είναι, αυτά τα μηχανήματα και οι χωριστήρες έχουν δραστική δυναμικότητα της αγωγής συγκεκριμένα. Λέω ότι και αυτοί 10 τόνους, 20 τόνους την Ελλάδα είναι δραστική. Αυτό δεν μεταφράζεται σε λάδι, ούτε σε ελαιόλαστα. Το συγκεκριμένο πάει περίπου 15 τόνους. Το δουλεύουμε στους 11. Γιατί όταν πάει για 15 τόνους δεν προβάλλουν κι άλλο διαφορετικό. Στη μέση πρέπει να είναι άλλο ένα. Υπάρχει βάσκα, δεν μπήκε ποτέ. Δεν είναι ακριβώς και δεν χρειάζεται. Το δουλεύουμε λιγότερο. Δεν μπορούμε να ταΐσουμε για όλους. Πώς τα πράγματι του 7 τόνους είναι πολύ δύσκολο να ταΐσουμε. Μετά αλλάξαμε το σύστημα με το θέμα. Ο κόσμος τώρα και στα 10 λεπτά τελείωνε τα λάδι και είμαστε στον έκτο χρόνο. Τα τελευταία 2 χρόνια έχουν καταλάβει πώς γίνεται. Τα προηγούμενα είχαν προβλήματα. Και λόγω του ανταγωνισμού και λόγω του δεν ήξερε ο άλλος τι συμβαίνει, ήταν και κακές σχολείες, δεν πηγαίνανε καλά τα λάδια. Θα αντιμετωπίσουμε την ίδια πράγματα, τώρα έχουμε ησυχάσει. Θα κάνω μια ερώτηση. Όσον αφορά το κακό, το δεκαμό, δηλαδή του λέει πράγμα, ιδιότιμο, τόνιμο. Δεν αλλάζει τίποτε. Άρα είμαστε πολύ μακριά. Δεν θα το πάρουμε ποτέ. Εδώ το συγκεκριμένο